Είμαστε στον πρώτο λόγο και έχουμε τον νικητή του Break Dance 2007. Θα κάνω δοκιμαστικό τώρα. Σκάστο! Σκάστο! Φωτογραφία, σκάστο, έλα. Πάρτονε, να τα! Πάρτο, έλα, κάνε εσύ. Κάνε κι άλλα, κάνε κι άλλα. Να το! Είχες πάει στον αγωνισμό, είχες πάει στον αγωνισμό break dance. Και βγήκες, τι βγήκες. Έλα, χώσε, αλλά μπορείς. Έλα, ρε, κάνε, αλλά κάνε, μην βγες. Έλα, εγώ το... Yo, issue we're going there, issue them. Θα κάνει μια κολοτούμπα, κάνεις.